Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου για ένα ακόμη πιο διαφορετικό βίντεο. Σήμερα θα σας πω μια ιστορία του στρατό. Έχω εδώ το μπαφάκι μου, το έχω έτοιμο, είναι California Lost Coast. Το έχω στρίψει γιατί νομίζω θα βαριώσετε να μιλάω να στρίβω. Και δεν είμαι καλή όταν αυτοσυγκεντρώνομαι σε ένα πράγμα. Θέλω να στρίψω, δηλαδή δεν μπορούσα να μιλάω. Οπότε τώρα μπορώ να μιλάω και να καπνίζω. Έχω και το καφεδάκι μου εδώ πέρα. Οπότε πάμε να σας πω μια ιστορία του στρατό. Γιατί όπως όλοι ξέρετε, κάποτε ήμουν άντρας. Και έτυχε κι εγώ να πάω στρατό. Τι να κάνουμε τώρα? Λοιπόν, είμαι που λέτε στρατό και έχω κάμερες 4 ώρα το πρωί. Βίβες. Και που λέτε, έχω ετοιμάσει όμορφα και ωραία το τριφυλάκι μου. Γιατί εννοείται ότι είχα μαύρο και μέσα στο στρατό. Δεν πιστεύω να με πιάσει στρατονομία μετά από τόσο καιρό. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω στρίψει το τσιγαράκι μου, το έχω έτοιμο. Έχω βάλει ξυπνητήρι 4 παρατέταρτο και πρέπει να περπατήσω 4 ώρα, πρέπει να είμαι στις κάμερες. Οπότε πρέπει να περπατήσω κάνα χιλιόμετρο από εκεί που κοιμόμαστε μέχρι εκεί που ήταν οι κάμερες. Ήταν πολύ μακριά. Και εγώ το ήξερα αυτό, οπότε είχα φτιάξει το τσιγάρο μου, λέω το πιω και πάω να αλλάξω κάμερες. Βγαίνω λοιπόν έξω, πίνω εγώ το τσιγάρο μου, ήταν και καλό, ήταν lemon haze. Πίνω, γίνομαι γάματα, σατιβάκι, πολύ ωραίο. Και πάω που λέτε και κάθομαι μπροστά στις κάμερες. Και είμαι εγώ τώρα, έχω τη μαστούρα μου και είμαι μπροστά στις κάμερες. Και με έχει πιάσει μια μαλακία, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μαλακία με έπιασε. Ακριβώς από το δίπλα δωμάτιο ήταν ο ΑΕΔΜ. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι ο ΑΕΔΜ, είναι ο υπεύθυνος για το βράδυ. Δεν είναι πολύ υψηλόβαθμος, αλλά ούτε και φαντάρος. Λοιπόν, πάω λοιπόν που λέτε δίπλα στον ΑΕΔΜ. Δεν ξέρω τι μαλακία με έπιασε, το τσιγάρο. Και πάω και του βαράω την πόρτα. Βγαίνει αυτός ο έξω, φίλε, έτσι. Λίγο μισοντημένος και τέτοιο. Κοιμόταν, ήταν 4 ώρα το πρωί. Μου λέει τι έγινε, του λέω δεν το πιστέψετε τι έγινε. Τι μου λέει? Του λέω στη αποθήκη με τα πυρομαχικά, είχαμε μια κάμερα, έβλεπα στην αποθήκη με τα πυρομαχικά. Του λέω είδα ένα χέρι. Μπήκε μπροστά στην κάμερα, του λέω έτσι ένα χέρι και έκλειψε την κάμερα και ξαναέφυγε. Τι λες, μου λέει αυτός. Έφυγες, μου λέει, σε κοιτάω από τις κάμερες, μου λέει και έφυγες να δεις τι είναι. Εν τω μεταξύ, αυτό απαγορεύεται. Έχουμε, ξέρω εγώ, την περίπολο έξω, είναι οπλισμένοι, είναι για αυτό το λόγο, άμα συμβεί κάτι, τους μιλάς έστω αυτό και πάνε. Αλλά δεν του το είπα εκείνη την ώρα εγώ, του λέω μάλιστα, του λέω φεύγω, εγώ ήξερα που βλέπουν οι κάμερες. Περνάω εγώ έτσι μπροστά από τις κάμερες, τα είπα τελείως. Πάω, ανεβαίνω εκεί πάνω, αράζω κανένα λεπτό. Ξανακατεβαίνω εγώ, περνάω πάλι έτσι μπροστά από τις κάμερες. Φτάνω εκεί και του λέω Αλβανοί ήταν. Μου λέει Αλβανοί, ήμασταν εντωμεταξύ, ήμασταν κοντά στη σύνορα της Αλβανίας και το βρήκα έτσι σε δικαιολογία. Του λέω Αλβανοί ήταν. Μου λέει πού το ξέρεις ότι ήταν Αλβανοί? Του λέω με είδανε, του λέω που έτρεχα και με βρίσανε. Μου είπανε τσίφτσα ροκ, τσίφτσα τέτοια, τσίφτσα εκείνο. Του λέω έχω μεγαλώσει εδώ στην Πρέβεζα, λέω είχα πολλούς φίλους Αλβανούς και κατάλαβα λέω ότι με έβρισαν στα αλβανικά. Τέλος πάντων, τι μου λέει αυτός, τρελάθηκε. Έφυγες μου λέει και γενικό συναγερμό όλοι στον αέρα λέει να μετρηθούμε. Μάλιστα του λέω εγώ τώρα τι να πω, πλέον τα είχα σκατώσει ήδη. Ήμασταν ήδη πολύ βαθιά στην ιστορία για να γυρίσω και να του πω ξέρεις τι, απλά είμαι πίτα και λέω βαλακίες. Οπότε του λέω μάλιστα και φεύγω που λέτε, πάω, τους ξυπνάω όλοι στον αέρα για μέτρημα. Βγαίνουν όλοι έξω οι κακομοίριδες, η ώρα ήτανε, χάσανε ας πούμε μια ώρα από τον ύπνο τους όλοι. Βγήκαν έξω, μετρηθήκανε, παιδιά, δεν σας κοροϊδεύω. Σε 10 λεπτά, ένα τέταρτο, έχει σκάσει αστυνομία μέσα στο στρατόπεδο, περιπολικό, έχει σκάσει ένα βανάκι, κανονικό βανάκι, πολιτικό,
Αλλά μέσα σαν το FBI, πως βλέπεις ταινίες που έχει μέσα υπολογιστές και τέτοια, ήταν 3 τέτοιοι από πάνω, ένας δορυφόρος τεράστιος. Βλέπανε το στρατόπεδο με θερμική κάμερα από πάνω. Έχει γίνει χοντρή μαλακία, λέω την έχω γαμίσει. Εν τέλει μετριούνται όλοι και τα λοιπά. Έρχεται και ο διοικητής, ξέρω εγώ, όλοι στον αέρα. Ποιος ήταν στις κάμερες, λέει, και μας έδωσε το αυτό. Εγώ λέω. Ποιος μπροστά, λέει. Μάλιστα, λέω, βγαίνω μπροστά, μου έχουν κοπεί τα πόδια, λέω, θα γαμηθεί ο Δίας, λέω, θα με στείλουν φυλακή, δεν ξέρω, θα φάω φυλακή να κάτσω και παραπάνω, δεν ξέρω, λέω, τέλος πάντων βγαίνω μπροστά. Πάμε, λέει, στις κάμερες μέσα να δούμε τι παίζει. Φεύγω τώρα εγώ, ο διοικητής, ο αείδημο, αυτός που ήτανε, κάτι άλλα στελέχη από το στρατό που είχαν έρθει, δεν ξέρω τι ήταν αυτοί. Πάμε όλοι μαζί στις κάμερες. Κάθεται στις κάμερες τώρα στον υπολογιστή μπροστά ένας τεχνικός. Κάνει κοίτα δικά του, γυρνάει το βίντεο πίσω, ξέρω εγώ, και είμαστε τώρα έτσι 5 άτομα πάνω από τον υπολογιστή και κοιτάμε το βίντεο να δούμε πού ήταν αυτό το χέρι. Να μα την Παναγία. Δεν ξέρω τι έγινε. Θαύμα. Ξέρω τι, πεταλούδα, νυχτερίδα. Μπορεί να ήταν ο φύλακας αγγελός μου. Δεν ξέρω τι ήτανε, παιδιά. Κάτι πάει και σκάει μέσα στην κάμερα, έτσι ξέρω. Εγώ φαίνονταν σαν χέρι. Δεν ήταν χέρι. Αλλά φαινόταν σαν χέρι. Πες να άσκασε μια πεταλούδα έτσι μπροστά από την κάμερα, μπήκε έτσι και έφυγε. Και εκεί που το κοιτάμε, πετάγεται αυτός και λέει Να το, λέει, το είδα το χέρι. Γύρνα το πίσω, το ξαναγυρνάνε, το ξανακοιτάνε, ξέρω εγώ. Ήταν πολύ στιγμιαίο, έτσι, παμ. Λέει να το χέρι, ξέρω εγώ, το είδαν όλοι τώρα. Μπράβο μου, λέει, έλα μέσα στο γραφείο. Μάλιστα. Πάω λοιπόν κι εγώ που λέτε μέσα στο γραφείο. Παρακαλώ, λέω, τι θέλετε. Συγχαρητήρια, μου λέει, που αντέδρασες. Μπράβο σου. Θέλουμε κι άλλους φαντάρους σαν σένα. Και μου έδωσε και 2 μέρες τιμητική. Επιτόπου. Μου είπε, πήγαινε, ετοιμάσου, ξέρω εγώ, και αύριο παίρνεις 2 μέρες τιμητική. Και έφυγα και πήγα 2 μέρες σπίτι μου. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Άμα σ' άρεσε και πέρασες καλά με το story μου και γέλασες έστω και λίγο, κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο.